μαύρο. Κοίτα, τι πάει να κάνει και μου το πιάνει. Παναγία. Αχ, από εδώ θα δει το τσιγαράκι του. Κοίτα τι κάνει μωρά μου, το σπρώχνει κάτω. Μα μαύρο δεν θες να το φας, παιδάκι. I'm not sure what he's trying to do. Έλα παιδί μου, δεν το θες. Έλα, μην το φας. Έλα, κοίτα, το θέλει. Oh, you're taking a video, are you? Oh. Έλα, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Κι άλλο, μαύρο, κι άλλο. Κι άλλο. Hungry. Mama. Ah. Έλα, έλα. The fourth syringe. Is it the fourth? Fifth syringe. Probably the fifth. The fifth syringe. Έλα κι άλλο, μαύρο. Got that. No, Mum, don't give it more. No, but this is the last bit. Last Έλα, bit. αγάπη μου, έλα. Έλα, Oh. μωρό μου. Έλα και το αυτό. It'll get fat like Giselle. No, because I'm not going to, he only has an amount to sort of finish off the day. I'm not going to give him more. How can he get fat? Και μετά κάνουμε και τα μακριάζεις. I have. Και λίγο από πιο μακριά για να φαίνεται και το μέγεθός του. Oh. Σε σχέση με άλλα πράγματα. Yeah. Not even the size of my foot.